Θέλω να σηκώσω τα χέρια μου όταν θέλετε να αυτό. Να σηκώσετε πάλι τα χέρια σας, ξέρετε μας. Καταπληκτικά. Θα βάλω μια ανωτελεία και για να θυμηθούν τα νεότεροι και να μάθουν οι νεότεροι. Θα σας αναφέρω μια σκηνή από μια παλιά ελληνική ταινία με τον τίτλο «Τα κίτρινα χάρτια». Με το Σταυρίδη και τον Γιονάκη. Είναι ο Σταυρίδης πάει σε ένα καφενείο και είναι ο Γιονάκης μέσα σε ρητό. Και του λέει ο Σταυρίδης, «Πιάσε μια πορτοκαλάδα». Και λέει ο Γιονάκης, «Όχι, πήγα από μους μου». Καλό. Απαντάει ο Γιονάκης. Είναι δυνατόν να στεφτεί ποτέ πορτοκαλάδα από μους μου? Όχι. Τι πρέπει να έχουμε για να γίνει μια πορτοκαλάδα? Πορτοκάλι. Αν στύψω ένα πορτοκάλι, θα βγει πορτοκαλάδο. Αν το δώσω στην καρτερία να το στύψει, θα βγει λεμοναδό? Όχι. Αν το δώσω στην Αντρέα? Όχι. Παίζει ρόλο πώς θα το στύψω, δεν θα το στύψω έτσι? Παίζει κανένα ρόλο? Αν το βάλω και το στύψω έτσι, πάλι πορτοκαλάδα. Γιατί? Γιατί πολύ απλά μέσα έχει πορτοκάλι. Σωστά. Τι μας φανερώνει? Ότι όταν κάτι πιέζεται, βγάζει αυτό που έχει μέσα. Σωστά, γεια σας κύριε Πορτοκαλά, σε βλέπω, σχέδες. Το ίδιο λοιπόν ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και με τους ανθρώπους.